μπαρ. Φύγαμε από τα βόρεια προάστια και φτάσαμε εδώ. Γιατί όχι. Έτσι. Και για να φάμε καλά, για να περάσουμε καλά, για να πιούμε καλά. Και να τα πούμε όλα. Να μιλήσουμε για το Αμέτη Μοχαμέτη, ρε παιδιά. Έτσι. Εκεί να πούμε λίγο πράγματα για αυτό το έργο, να πούμε πού θα σας δούμε, ποια είναι η επόμενή σας παράσταση. Γιατί εμείς σε περίπου 5 μέρες θα έχουμε ένα έτοιμο μοντάζ και θα σας προβάλλουμε στον κόσμο να ξέρει πού θα σας δει, πού θα σας μιλήσει. Καλά λέει. Πού είναι το χαρτί με τις πιάτσες? Εγώ τα κάνω, δεν τα ξέρω απ' έξω. Λοιπόν, τα Αμέτη Μοχαμέτη. Κάτσε ρε, τι ξέρεις απ' έξω? Όλες πιάτσες. Χτες είχες ξεχάσει τις πρέσπες. Και μου λες τις ξέχασα και στο θύμισα εγώ. Στο βίντεο. Θα πάμε πρέσπες. Πρέσπες, ετοιμαστείτε. Και τι πανέμορφες που είναι. Τι πανέμορφες όλοι. Πρέσπες θα είμαστε ή 10 ή 11 Ιουλίου, ανάλογα που θα αποφασίσει η κυρία Αντιδήμαρχος. Αμέτη Μοχαμέτη, πρώτα να πάμε ένα-ένα. Αμέτη Μοχαμέτη νούμερο 2 στο Αιγαίο. Είναι η συνέχεια του Αμέτη Μοχαμέτη 1. Είναι ένα τρελό παντοπολείο, ένας παντοπόλης με ντοπολαλιά, ξηρομερίτης, από το Βασιλόπουλο, από τον Αστακό Ετωλοκαρνανίας. Το καλύτερο μέρος για καλοκαίρι, παιδιά, σας το λέω εγώ. Top. Παντρεμένος, η γυναίκα του στο νούμερο 1. Είμαι άπιστος, έχω την ερωμένη μου. Η ερωμένη μου όμως έχει ερωμένο και αυτόν. Είχε ερωμένο και έναν άλλον ηθοποιό, έναν άλλον ήρωα στο έργο. Εγώ νόμιζα ότι έχω αποκλειστικότητα, το ίδιο και αυτός, το ίδιο και όλοι. Και στο τέλος η σύζυγός μου με παρατάει, λογικό είναι, με την ερωμένη μου. Ναι, κατάλαβες. Έχουμε και τέτοια ευτράπελα δηλαδή. Να τα πικάντικα, να τα. Όχι μόνο για ανατροπές. Για ανατροπές. Τώρα το νούμερο 2 τι γίνεται. Ξεκινάμε με το όσοι δεν έχουν δει το ένα ποτ πουρί για να καταλάβουν τα καλύτερα που λέμε, το νούμερο 1 και με αφηγηματικό τρόπο δείχνουμε μας βάζει στο νούμερο 2. Που τι είναι το νούμερο 2. Εγώ απελπισμένος με όλη την κατάσταση αποφασίζω επειδή πάνε καλά οι δουλειές να ανοίξω ένα franchise σε νησί. Και πάω κάπου στο Αιγαίο. Έχω ένα παντοπολείο τρελό, με ντοπολαλιά, με το πώς συμπεριφέρονταν τότε οι σύζυγοι στις γυναίκες και ακόμα έτσι με τον τρόπο που μιλάνε και το βρυσίδι τους και αυτά. Γιατί έχω καμιά φορά λέει βρίζει ο Γιώργος. Μα το δικαιολογεί το έργο. Εμείς έχουμε μάθει, τι έχεις να μάθει. Βάλε κανάλι και δες Βουλή. Ό,τι χειρότερο σε βρισιά είναι αυτό, μόνο που το βλέπεις. Έτσι. Από εκεί και πέρα. Τι γίνεται σε αυτό το έργο, αυτός είναι συμβολογράφος και φίλος και στο 1 και στο 2, αλλά δεν είχε εμφανιστεί στο νησί ποτέ. Και έχω πάει και έχω γίνει μέλος της μπάντας του νησιού, αλλά επειδή είμαι φάλτσος με κάνουν στην μπάντα και έχω μείνει με τα ρούχα της μπάντας, τη στολή. Φιλαρμονικής. Και νομίζω μια νεαρή κοπέλα, η οποία είναι τουρίστρια και είναι από Τουρκία. Ορίστε, ήρθανε και τα κεράσματά μας εδώ. Ωραία. Να απολαύσουν οι αγαπημένοι μας ηθοποιοί από τα χεράκια της Sous Chef της επιχείρησης του The Little Bar. Και ξέρεις, εδώ κιόλας on camera τρώμε κιόλας. Ναι. Απολαμβάνουμε κιόλας. Παιδιά, θα σας πρόσφερα από αυτά τα εδέσματα, αλλά δεν σας δίνω. Και πάμε λοιπόν να σου πω. Μπαίνει μέσα το κορίτσι η τουρίστρια, η οποία βλέπει εμένα και με περνάει για καπετάνιο. Είναι Τουρκάλα και με ερωτεύεται. Το ίδιο κάνω κι εγώ. Και φαντάσου ο Βλάχος με τον Πολαγιά να ερωτεύεται μια Τουρκάλα. Η κόρη μου φοβάται ότι θα χάσει την περιουσία του πατέρα της. Και τι κάνει, θα την πάνε στην Τουρκία. Έλα όμως που η Τουρκάλα είναι πλούσια και ειδοποιεί αυτόν εδώ, τον συμβολογράφο, να έρθει στο νησί αμέσως γιατί είναι θέμα ζωής και θανάτου. Και αποφασίζουν όλοι τους να μου διαλύσουν τη σχέση μου με την κοπέλα, την Τουρκάλα. Με αποτέλεσμα σκαρφίζονται διάφορα, να μην τα πούμε όλα, και γίνεται το έλα να δεις στην παράσταση. Έχει μια πολύ ωραία τάκα μέσα που μου λέει ότι είμαι ερωτευμένος. Του λέω, με τι? Μου λέει, με μια Τουρκάλα. Άμα τη δεις, πω, τι λέει αυτό. Και του λέω, εγώ μην απλώνεις τον ερωτά σου παραπάνω από 12 μίλια. Αχ, τι ωραία, φοβερή έκφραση. Πραγματικά είναι πολύ δυνατή έκφραση. Εγώ είμαι η Συντορέλα, Σίντι, έτσι το έχω στα social media, έτσι το λέω, δεν θα πω το επώνυμο. Λοιπόν, εγώ έχω το ρόλο της Τουρκάλας στο έργο και με λένε Μελτέμ και έρχομαι έτσι σαν ένα ωραίο φρέσκο πρόσωπο να φτιάξω τη ζωή του Χρυσόστομου. Τη φτιάχνεις? Τη φτιάχνω. Τη φτιάχνεις. Έχεις όμως αρκετά εμπόδια μέχρι να τη φτιάξεις. Πάρα πολλά. Τα ξεπερνάς.
Τα ξεπερνά Έχεις τη όλα. δύναμη και πάνε όλα παραπέρα. Ναι. Τέλεια. Αρετή μου. Λοιπόν, εγώ είμαι η Αρετή Τσιαμπόκαλου. Στην παράσταση έχω το ρόλο της Πανάγιος, είμαι η κόρη του Γιώργου. Είμαι κι εγώ ένα χωριατόπεδο, πάντα κοντά με τον μπαμπά μου κτλ. Είμαι το εμπόδιο της Σίντι. Δεν θέλω με τίποτα να ερωτευτεί. Οπότε έχουμε μπροστά μας τις δύο εχθρούς, για να το πούμε κιόλας έτσι. Ναι, μέχρι ένα αρχή. σημείο. Μέχρι ένα σημείο. μάλιστα. Μετά με ρίχνει και εμένα, είναι καλούλα. Αλλά στην αρχή με. Τέλος πάντων. Είσαι συμφεροντολόγας. Δεν θα τα πούμε όλα εδώ. Δεν θέλω με τίποτα ο πατέρας μου να ερωτευτεί ξανά, δεν θέλω να ξαναφτιάξει τη ζωή του, γιατί με νοιάζει κληρονομιά να πάει μόνο σε μένα. Δεν είναι συναισθηματικό το θέμα. Αλλά είναι καθαρά θέμα συμφέροντος. Εννοείται. Πολύ ωραία. Μας έχει γίνει ένα σήμερα εδώ με εμάς, με αυτή την ευχάριστη παρέα εδώ στο Σύνταγμα, στο The Little Bar. Πολύ ωραίος χώρος, σε πολύ ωραίο σημείο και καφεδάρα, παιδιά. Καφεδάρα. Το ίδιο θα πω κι εγώ, επειδή έχω θέμα με τον καφέ. Μου αρέσει πάρα πολύ ο καφές και το φαγητό υπέροχο. Έχει πάρα πολύ ωραίο κλίμα. Να έρθετε όλοι, παιδιά, και δεν ξέρω, έχετε στα social το έχετε, φαντάζομαι το. Τώρα ξεκινάμε, σιγά σιγά το αναπτύσσουμε, Αυτό. αλλά πραγματικά. Όλοι follow. Έτσι, και το delicatessen μας για τα υπέροχα προϊόντα που υπάρχουν εδώ, που δοκιμάσατε κι εσείς προηγουμένως. Υπέροχα όλα. Κι όλο παραλυρώ, με όδες τύπο και λόγια αγάπης σαν αερικό. Θα έρθω να σε βρω αφού δεν θα έρθεις. Κι όλο παραλυρώ, με όδες τύπο. Με λένε Κατερίνα Βολίκα. Δουλεύω περίπου 12-15 χρόνια στο θέατρο, γιατί οι πρώτες μου παραστάσεις είχα ξεκινήσει από 5 χρονών, μετά σχολείο και μέχρι τις σπουδές, και συνέχισα μετά, αποφασιστική και αποφασισμένη από την αρχή. Άρα το ήθελες, ήξερες για πού πας και τι θες να κάνεις. Ναι, και κόντρα σε όλους και σε όλα. Είμαι στο Αμέτη Μοχαμέτη 2, από προτροπή κοινού φίλου γνωρίστηκα με τον Γιώργο το Μακρύ. Και Άρα είναι η πρώτη φορά που συνεργαζόσαστε με τον Γιώργο. Ναι. Και πρώτη φορά γενικά που ασχολούμαι και με αυτό το είδος θεάτρου. Η παρθενική σου εμφάνιση δηλαδή. Την κομμωδία, Είσαι την τυχερή, ελαφριά. έτσι, την κομμωδία που την κάνεις με τον Γιώργο που είναι ο μέτρη του είδους, οπότε Ναι. θα προχωρήσεις με πάρα πολλά μυστικά και πάρα πολλά κέρδη από όλο αυτό. Ναι. Εσύ, κορίτσι μου. Εγώ είμαι η Νάνση Πλέσα. Ασχολούμαι με το θέατρο, έχω ξανασχοληθεί ως χορογράφος, αλλά είναι η πρώτη φορά που πήρα και το ρόλο και συνδυάζω δύο μεγάλες αγάπες. Την επαφή με το κοινό σε διαφορετικά στυλ. Έχω ένα ρόλο που είναι λίγο πολύ κόντρα από εμένα, γιατί από πολύ μικρή έτσι ήμουνα και λίγο αγοροκόριτσο και αυτά, αλλά ο ρόλος μου είναι η αρετούσα αποθητή, που με δόλιους τρόπους. Τι όνομα, αρετούσα Ναι, γιατί αποθητή. κάνω αυτή που απλώνει τα δίχτυα της και προσπαθεί να εκμεταλλευτεί τους γεροντολάγνους της παρέας μας. Οπότε ουσιαστικά τους εκμεταλλεύομαι βάζοντας μπροστά τα κάλλη μου, το οποίο είναι πάρα πολύ κόντρα για μένα και το έχω λατρέψει. Νομίζω όμως ότι αυτό είναι και που εξητάρει τους τοπιούς. Να κάνουν κάτι διαφορετικό από αυτούς. Πολύ, πάρα πολύ. Αν έκανα κάτι πιο κοντινό, δεν ξέρω αν θα ήταν το ίδιο. Και βέβαια έχω και τη χαρά να χορογραφώ τους δύο πρωταγωνιστές της παράστασης, που θα δούμε να προσπαθούν να κάνουν και λίγο κάτι μεταξύ μπαλέτου, να το πω. Κρίμα μπαλαρίνες, να το πω, δεν ξέρω πώς θα το πω. Αλλά είναι νομίζω και ένα σημείο της παράστασης που εντυπωσιάζουν το κοινό. Άρα είσαι και χορεύτρια. Είμαι και χορεύτρια, ναι. Πολύ ωραία. Είναι 2 σε 1, γιατί έχουμε και ένα σημείο που παρουσιάζουμε με μια κορδέλα, ας πούμε, το κομμάτι της ρυθμικής γυμναστικής. Είναι όλο το καλλιτεχνικό κομμάτι. Εγώ είμαι ο Ανδρέας ο Κούτρας. Είναι η πρώτη μου φορά γενικά στο θέατρο. Έχω κάνει κάτι μικρά αλλά πολύ ερασιτεχνικά. Και ο ρόλος μου είναι εγώ. γιατί είμαι ένας νέος, αυθόρμητος, αδαής και λίγο ξεχασιάρης, λίγο έτσι χαζούλης θα έλεγα. Είμαστε στο The Little Bar, στο Σύνταγμα, στη Θησέως 15. Εγώ το ανακάλυψα σήμερα και το λάτρεψα. Και
και με πολύ ποιοτικό και ποικίλο μενού. Ο καφές είναι πάρα πολύ ωραίος. Εγώ που είπα ήπια 4, όχι, εντάξει. Εγώ που δοκίμασα τον καφέ ήταν εξαιρετικός. Θησαίος 15. Είναι κάθετο κολοκοτρώνη πίσω από την Παλιά Βουλή. Πίσω από την Παλιά Βουλή, καλά το είπα. Κάθετος, θα δείτε εκεί, είναι The Little Bar, έτσι λέγεται. Νέος χώρος, νέος. Αλλά παιδιά, ρομαντικό. Ναι, άμα δεν το βρείτε, ρωτήστε τον Κολοκοτρώνη, το δείχνει με το δάχτυλο. Εδώ δείχνει ο Κολοκοτρώνης. Θέλω να μας κάνεις το φινάλε, Γιώργο. Ναι, να κάνει αυτός, εγώ δεν μπορώ. Ναι, το φινάλε, Εσύ να μας το κάνεις. Αμέτη Μουχαμέτη νούμερο 2, στο Αιγαίο. Προσέξτε, θα παίξουμε. Σου λέω πόλεις που θα πάμε. Βέβαια. Να ξέρουμε, να ξέρετε, να είστε προετοιμασμένοι. 30 Απριλίου Ναύπακτο. 3 Μαΐου Ιωάννινα, 4 Μαΐου Κατερίνη, 5 Μαΐου Αλεξάνδρεια η Μαθίας, 7 Μαΐου Καβάλα. 15 Ιουνίου Γιαννιτσά. Γύρω από εκεί θα πάμε και Σκύτταρα, θα πάμε και αλλού. Μετά έχουμε και λέμε 9 Ιουλίου Γρεβενά, με τον αγαπημένο μου αντιδήμαρχο. Τα πιάνεις όλα και βουνά και θάλασσα, βέβαια, τα έχεις βάλει όλα μέσα. όλα. Μετά παίζουμε στις 10 ή 11 στις Πρέσπες. Φοβερή αντιδήμαρχος εκεί στο Λεοπολιτισμού. Καστοριά μετά στις 12 Ιουλίου και μετά ξεκινάμε τέλος του μήνα. Θα παίξουμε, μισό λεπτό, είδες που ξέχασα να το πω κιόλας. Θα παίξουμε 31 Ιουλίου Βέλο Βόχα. Ναι. Ή 1 Αυγούστου, 1 Αυγούστου νομίζω, 1 Αυγούστου Παρασκευή, μπράβο. 1 Αυγούστου παίζουμε Βέλο Βόχα με 2, δεν ξέρω ημερομηνία, θα παίξουμε και Κόρινθο, θα παίξουμε 2 στην υπέροχη Βόνιτσα, 2 Αυγούστου, 3 στον υπέροχο Αστακό, 4 στο Μεσολόγγι, 5 Καρπενήσι, 6 και 7 στα υπέροχα Άγραφα. 9 Αυγούστου θα παίξουμε Άγιο Δημήτριο Κατερίνης, αρχές Σεπτεμβρίου να ετοιμαστεί ο Βόλος, Σεπτέμβρη ερχόμαστε full στην Αθήνα. Στη Λυκόβρηση. Αυτό στη Λυκόβρηση πέφτει 9. Αυτό δεν σε ρώταγα τώρα, Αθήνα δεν έχουμε καθόλου. Ναι, Λυκόβρηση πέφτει πάλι γιατί έγινε χαμός και θα παίξουμε κι αλλού. Ξέρεις, δεν έχουμε καθόλου. Δεν έχω ξεκινήσει καν ακόμα να στείλω προτάσεις σε δήμους, σε αντιδημάρχους. Αλλά προσέξτε, για να με ακούνε και οι αντιδήμαρχοι. Όσοι με πάρετε θα πούμε ένα ευχαριστώ και την εκτίμησή μας. Όσοι δεν μας πάρετε φέτος, θα δώσω τα ονόματά σας για να μάθει και ο κόσμος και γιατί δεν μας πήρατε και γιατί επιτέλους δεν κάνετε σωστές επιλογές ή πώς τις κάνετε τις επιλογές. Όχι για να υπάρχει μια αξιοκρατία. Να επαναφέρουμε στη χώρα μας και τη λέξη αξιοκρατία. Να σου πω, μπορεί να τηλεφωνήσει κάποιος να δώσουμε, ας πούμε, 5 διπλές προσκλήσεις στην Κόρινθο που είναι ο τόπος μου, Άγιος Θεόδωρη Κορινθίας Κόρινθος. Για όπου ακούτε, παίρνετε εδώ. Θα σας πει η αγαπημένη μας Σοφία. Θα γράφουμε τα στοιχεία, θα γράφουμε τα στοιχεία, τα πάντα, όλα και δίνουμε εμείς σε διπλές προσκλήσεις. Μου λες Γιώργο, θέλω εκεί. Έτσι, να ευχαριστήσουμε και τον το κόσμο. πρόγραμμα αλλάζει, θα συμπληρωθούν κι άλλοι δήμοι. Και μετά να έρχονται όμως να μας λένε ότι είναι από σένα. Και να έρχονται να μας βέβαια, λένε. βέβαια. Αλλιώς στο ταμείο δεν θα περνάτε, πώς θα γίνει. Έτσι. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη σήμερα με όλη αυτή τη συζήτηση. Και εμείς το ίδιο. Γέμισα πολύ. Και εμείς. Γέμισα από 2 σπάνιους ανθρώπους, ταλαντούχους ανθρώπους με όρεξη και αγάπη για δουλειά και πάνω απ' όλα που πάνε λίγο πιο στραβά από αυτό που πάει το κοπάδι. Έτσι, γιατί και εγώ πάω λίγο πιο στραβά από το κοπάδι. Καταλαβαίνετε τι Και να εννοώ. κλείσουμε και όμορφα εδώ στο Και δεν φοβάμαι και τους λύκους. Έτσι, και νομίζω μπράβο. ούτε και εσείς Κανένας. τους φοβόσαστε. Εδώ στο Little Bar που είμαστε, για να κλείσουμε και όμορφα έτσι. Χορτάσαμε καλλιτεχνικά, χορτάσαμε με την περιφέρεια, χορτάσαμε να χορτάσουμε και ένα σάντουιτς. Κλείνουμε την κάμερα, φάμε λίγο τα υπέροχα εδέσματα. Υπέροχα. Κι όλο παραλυρώ, με οδές χτυπώ και λόγια αγάπης σαν αερικό. Θα έρθω να σε βρω αφού δεν θα έρθεις κι όλο παραλυρώ. Με οδές χτυπώ και λόγια αγάπης σαν αερικό. Θα έρθω να σε βρω αφού δεν θα έρθεις.